λέει, γιατί τα κορίτσια πρέπει να φορούν φόρεμα και όχι παντελόνι? Αχ, αυτό το διαβόητο και περιλάλητο θέμα. Λοιπόν, παιδιά, προσέξτε, τα έχουμε ξαναπεί, τα ξαναλέμε. Όταν βγάλαμε τις ποδιές, οι κοπέλες βγάλαν τις ποδιές από το σχολείο, τις έβγαλαν εν ονόματι της δημοκρατίας. Αλλά ακριβώς έτσι καταργήθηκε η δημοκρατία, διότι η πλούσια βάζει κάθε μέρα καινούριο φόρεμα στο σχολείο και η φτωχιά εμπειρίζεται, η καημένη, παίρνει φωτιά η φτωχιά κοπέλα και πάει στη μάνα της και λέει, θέλω και εγώ φουστάνι, διότι η τάδε φιλανάδα μου αλλάζει κάθε μέρα φουστάνι. Πού η δημοκρατία λοιπόν? Βλέπετε ότι μερικά πράγματα εν ονόματι της δημοκρατίας γίνονται και μόνο δημοκρατία δεν είναι. Ενώ εκείνη η ωραία ποδιά, η σεμνή ποδιά ισοπαίδωνε όλες τις κοπέλες, πλούσιες και φτωχές. Ωραία ποδιά, κάποτε φορούσαμε κι εμείς ως αγόρια πηλίκιο. Τώρα πρώτα το πηλίκιο καταργήθηκε, μετά οι ποδιές και δεν ξέρω που θα πάμε παρακάτω. Και έτσι σήμερα εμφανίζονται και τα αγόρια και τα κορίτσια με ό,τι είδους ενδυμασία θέλετε εκεί στο σχολείο. Και φροντίδα βεβαίως πια δεν είναι του μαθητού παρά πώς να εμφανιστεί στο σχολείο. Εάν τώρα το κορίτσι πρέπει να βάλει ανδρικά ρούχα ή το αγόρι να βάλει γυναικεία ρούχα κατά το unisex, δηλαδή ομοιομορφία των φύλων, αυτό παιδιά το λέγει ο ίδιος ο Θεός. Θα απαντήσω όχι εκείνο το οποίο θα θέλαμε να πούμε, εκείνο που λέει ο Θεός. Δεν ευρεσιλογούμε, όπως λέει ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων. Ακούστε λοιπόν τι λέει ο Θεός εις το Δευτερονόμιον 22,5. Ουκέστε σκεύη ανδρός επί γυναική, ουδέ μη ενδύσιτε ανήρ στολήν γυναικίαν, ότι βδέλιγμα Κυρίω το Θεό σου εστί πάσπιον ταύτα. Πριν εξηγήσω θα μου πείτε, μα αυτά ανήκουν στην Παλαιά Διαθήκη. Στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχουν και οι 10 εντολές, αλλά ποιος σας είπε ότι καταργήθηκαν? Μόνο ο τελετουργικός νόμος κατηργήθη. Γιατί ήρθε το αντίτυπο, ήρθε το πρωτότυπο. Εκεί είχαμε το αντίτυπο και το πρωτότυπο είναι ο Ιησούς Χριστός. Εκεί είχαμε τα αντίτυπα των θυσιών. Αυτά δεν χρειάζονται πια. Ο ηθικός νόμος, ο ηθικός νόμος όχι μόνον υπάρχει, αλλά και έχει βελτιωθεί και έχει γίνει ανώτερος της Παλαιάς Διαθήκης. Συνεπώς θα λέγαμε ακόμη περισσότερο πρέπει να τονίσουμε αυτό το οποίο λέγει ο Θεός στο Δευτερονόμιο. Τι λέγει? Δεν πρέπει να υπάρχουν στη γυναίκα, λέει, σκεύη ανδρός, σκεύη, ούτε να ντυθεί ο άνδρας γυναικεία στολή, γιατί αυτό είναι ευδέλιγμα στο Θεό σου όταν κάνεις τέτοια πράγματα. Γιατί είναι ευδέλιγμα? Θα λέγαμε το λέει ο Θεός, αλλά θα σας εξηγήσω μερικά πράγματα παιδιά. Ξέρετε, υπάρχει η παροιμία ότι δεν κάνουν τα ράσα τον παπά. Ναι, αλλά μέχρι σε έναν βαθμό κάνουν τα ράσα τον παπά. Όπως και η στολή κάνει τον αξιωματικό και τα στρατιωτικά ρούχα κάνουν τον στρατιώτη. Σήμερα οι στρατιώτες βγάζοντας τα ρούχα τους, αυτό είναι, μη σας φανεί υπερβολή ο χαρακτηρισμός, είναι συμφορά. Γιατί δεν έχει συνείδηση στρατιώτου ο στρατιώτης. Και εγώ άμα θα βγάλω τα ράσα μου δεν θα έχω συνείδηση ιερέως. Θα πηγαίνω στο παρτάκι μου, θα πηγαίνω στον κινηματογράφο μου, θα έχω και τη φιλενάδα μου, με συμπαθείτε που τα λέω έτσι. Ποιος θα με εμποδίσει? Έβγαλα τα ρούχα μου, δεν με βλέπει κανείς, τώρα κάτι με κρατάει. Και αν υποτιθεί ότι δεν πιστεύω κάτι με κρατάει. Συνεπώς κάνουν και τα ράσα τον παπά. Ο Πολ Τουρνιέ στο βιβλίο Προσωπίων και Προσωπικότης λέγει και η στολή κάνει τον αξιωματικό και τα ράσα κάνουν τον παπά. Και η στολή, η σεμνή και η ποδιά κάνουν τον μαθητή. Και η γυναικεία στολή κάνει τη γυναίκα και η ανδρική στολή κάνει τον άνδρα. Διότι όταν ο άνδρας βάλει γυναικεία ρούχα αρχίζει να αποκτάει μια ψυχολογία γυναικεία.
Και όταν η γυναίκα βάλει ανδρικά ρούχα, αρχίζει να αποκτάει μια ψυχολογία ανδρική. Και αυτό λέγεται, αφού η γυναίκα είναι γυναίκα, για να αποκτάει ανδρική ψυχολογία κάτι γίνεται. Αυτό λέγεται στην ψυχολογία ψυχολογικός ερμαφροδιτισμός. Να το πω έτσι. Ψυχολογικός αρσενικοθηλικισμός. Και αυτό το πράγμα είναι μεγάλη ζημία. Γι' αυτό στην εποχή μας έχουμε πολλές διάστροφες αμαρτίες, επειδή εξισώσαμε τα φύλλα από πλευράς πλέον στολής. Και κάτι ακόμα. Λέγει σκεύη ανδρός. Σκεύη δεν είναι στολή μόνο, είναι και ο οπλισμός. Και πρέπει να σας πω ότι αυτή η εντολή του Θεού υπενήσεται ότι η γυναίκα δεν πρέπει να χρησιμοποιεί επαγγέλματα που έχει ο άνδρας, όπως είναι το στρατιωτικό επάγγελμα. Δεν μπορεί να γίνεται χωροφυλακίνα, δεν μπορεί να γίνεται στρατιωτικός και ούτω καθεξής. Ή να έχει όπλα ή να πηγαίνει στον πόλεμο. Λέει δε ο κανόν 62 της 6ης Οικουμενικής Συνόδου, για εκείνους που θα λέγανε ότι αυτά ανήκουν στην Παλαιά Διαθήκη: μηδένα άνδρα γυναικείαν στολήν ενδίσκεστε, ή γυναίκα την ανδρά συναρμόδιον. Δεν θα βάλει ο ένας τα ρούχα τα λουνού. Και όπως λέει ο Απόστολος Παύλος: βούλο με τας γυναίκας εν καταστολή κοσμίων αφορούν στολές σεμνές, με τα εδούς και σοφροσύνης κοσμήνε αυτάς. Να στολίζουν με σοφροσύνη τον εαυτό τους, ο πρέπει γυναιξήν επαγγελωμένες θεοσέβιαν, όπως πρέπει σε γυναίκες που υπόσχονται θεοσέβιαν.